Καλησπέρα παιδιά. Κάνω αυτό το βίντεο να μιλήσουμε λίγο για καινούρια concept, καινούρια γάλματα από μεγάλες εταιρείες που παρουσιάστηκαν όλα μαζί το Νοέμβριο. Χωρίς να χρονοτριβούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Σας πω, πρώτη εταιρεία είναι Figure Class. Figure Class είναι καλά εδρεωμένη στο χώρο των αγαλμάτων, το DBZ, και αποφάσισαν να κάνουν το Made in Vegeta. Όπως βλέπετε είναι πολύ πρωτότυπο το project, η βάση δηλαδή, ο Babbit είναι πολύ ωραίος και τα χρώματα, πολλές εναλλαγές. Όταν τιζάρανε το Made in Vegeta, εγώ περίμενα να είναι στο World Tournament, τότε που ανατείναξε την εξέδρα, αλλά επέλεξε να κάνει κάτι μοναδικό. Ωραία τα μοναδικά, αλλά όταν έχεις μικρή συλλογή ή δεν έχεις συλλογή, εγώ προσωπικά θα προτιμούσα κάποιες iconic σκηνές να πάρω σε αγάλματα και μετά να πάω στα original. Παρ' όλα αυτά η Figure Class το τόλμησε, 1/4 scale, και έχει κάνει δύο προτζεκτάκια. Δηλαδή η Figure Class όταν βγάζει ένα άγαλμα συνήθως αλλάζει τη βάση, το διαιρεί σε πολλά προϊόντα. Δηλαδή το ένα προϊόν είναι αυτό και το άλλο πάλι με το Made in Vegeta είναι αυτό. Εντελώς διαφορετική βάση, άλλη σκηνή. Βέβαια να πω ότι δεν την πετύχανε με το κεφάλι όπως το είχε σηκώσει ειρωνικά ο Vegeta αφού ανατείναξε την εξέδρα. Δεν το πέτυχε, προτιμώ πιο πολύ δηλαδή με τον Babbit το άγαλμα. Και πολλοί φαν κριτικάραν το ότι επειδή έχει τα ίδια πόδια θα μπορούσες με ένα άγαλμα να πάρεις απλά και τα δύο τόρσο, να έχεις και τις δύο σκηνές σε μία βάση. Συμφωνώ με το fanbase. Βέβαια την πρώτη σκηνή την πετύχαν, δηλαδή όπως θα δείτε το Vegeta από το πρώτο άγαλμα το πέτυχαν. Στο δεύτερο για μένα είναι όχι. Αυτό από τη Figure Class, τολμηρό, ωραίο, στο 1/4, γύρω στα 500 με 600 δολάρια ή ευρώ, δεν θυμάμαι σε τι το ανακοινώσαν. Καλή τιμή για όσους είναι Vegeta fan. Πάμε στο δεύτερο άγαλμα, μη χρονοτριβούμε. Broly. Να πω αρχικά ότι ο Broly είναι ο αγαπημένος μου χαρακτήρας ή από τους αγαπημένους μου. Η εταιρεία είναι η Bros Lee και είναι μια εταιρεία πολύ καινούρια στο χώρο και ήδη με δύο project που έχει κάνει, με Super Saiyan 4 Goku, ο καλύτερος σε παρένθεση που έχει βγει μέχρι τώρα, και Tapion, φαίνεται ότι η εταιρεία βασίζει στα βήματα KD φάση. Πάει να γίνει μεγάλος ανταγωνιστής της KD γιατί κάνει πολύ ποιοτικά πράγματα. Στο Tapion δηλαδή σκεφτείτε ότι παίζει και μουσική από το theme το Tapion. Αλλά anyway, ο Broly να βλέπετε εδώ είναι 3D rendering, δεν είναι το πρωτότυπο. Γιατί μ' αρέσει τώρα ο Broly? Οι περισσότερες εταιρείες που φτιάχνουν τον Broly φτιάχνουν μόνο το Legendary Form, οπότε δεν υπάρχει σχεδόν καθόλου στην αγορά το Base Form, πόσο μάλλον Super Saiyan Form. Όλοι είναι με Legendary Super Saiyan Form μορφή του Broly. Οπότε τώρα με την Bros Lee, με ένα άγαλμα παίρνεις δύο πράγματα. Παίρνεις και πολύ καλό Base Form και πολύ καλό Super Saiyan Form από τη δεύτερη ταινία. Βλέπετε και τις πληγές που έχει στο στήθος. Πολύ καλή κίνηση από την Bros Lee. Και αν το παραγγείλεις πριν βγει το πρωτότυπο, σου δίνει ένα τόρσο δώρο αυτό κάτω. Οπότε έχεις δύο τόρσο από Base Form και ένα από Super Saiyan. Εγώ προσωπικά, να ξέρετε, το έχω πάρει. Δηλαδή θα το αγοράσω, αλλά είναι σαν να το έχω πάρει. Και ιδανικά θα πάρω ένα Legendary Broly και θα το έχω display δίπλα-δίπλα. Αυτά και από την Bros Lee. Φαίνεται ότι έχει κάνει καλή δουλειά. Βέβαια να δούμε το πρωτότυπο, γιατί αυτό τώρα είναι 3D rendering. Πάμε στο επόμενο άγαλμα. MRC Dragon Ball Super Jiren vs Vegeta και Goku, συγγνώμη, το μυαλό μου είναι ακόμη στο Broly. Εδώ είναι το πρωτότυπο, δεν είναι 3D rendering. Η MRC, πολύ καλή εταιρεία, είναι πολύ παλιά εταιρεία, είναι OG εταιρεία, πιο παλιά από τις προηγούμενες, πολύ πιο παλιά. Και βλέπετε ότι στο Jiren έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά.
Εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει πως κάνα τον Goku και τον Vegeta. Βέβαια θα μου πεις ότι είναι 3 χαρακτήρες. Diorama, 1/4, ωραία δυναμική βάση, 500-600 ευρώ, μην τα θέλουμε όλα δικά μας. Θα μπορούσαν τουλάχιστον για μένα να κάνουν τον Goku να φαίνεται ότι είναι σε Kaioken από τα Shadow και λοιπά, τις σκιές, ώστε να ξεχωρίζει από το Vegeta, γιατί τώρα φαίνεται ότι και οι δύο είναι σχεδόν ίδιοι, ενώ κανονικά ο Goku ήταν Kaioken και ο Vegeta ήταν Blue Evolve μορφή. Ο Jiren όμως τον έχουν πετύχει, δηλαδή αυτό του το δίνω. Και έχει και λεντάκι. Αυτά και από την MRC. Τώρα πάμε στο τελευταίο και το κυρίως συζητήσιμο άγαλμα. Πατέρας γιος Kamehameha. Πολύ ωραίο άγαλμα. Είναι 3D rendering και αυτό, δεν είναι το πρωτότυπο. Βέβαια το έχω πάρει και αυτό, δηλαδή θα το πάρω. Ασυζητητή, γιατί έχεις την πιο iconic σκηνή που υπάρχει στο Dragon Ball Z και έχει δύο χαρακτήρες. Έχεις Teenager Gohan Super Saiyan 2 και Goku και Kamehame, δηλαδή τα έχει όλα. Πολύ ωραίο, με αίματα κλπ. Αυτό που έκανε η KD είναι ότι έχει βγάλει και τον Cell. Χώρισε το Diorama σε δύο αγάλματα, γιατί αν τα έβαζε σε ένα θα βγαίνει πολύ μεγάλο και όταν κάτι είναι πολύ μεγάλο σπάει και εύκολα. Στα μεταφορικά πιο πολύ. Οπότε έβγαλε αυτό και έβγαλε και τον Cell. Η KD να πω ότι έχει ξαναβγάλει Cell. Ο Cell αυτός καμία σχέση με τον προηγούμενο της, και οι δύο είναι καλοί, αλλά αυτός είναι κλάσης ανώτερος. Δηλαδή είναι σαν να βλέπεις κιόλας την πορεία που έχει το στούντιο όταν έβγαλε τον πρώτο Cell που ήταν πολύ καλός, και εφόσον έχει εξελιχθεί με τα χρόνια, αυτός ο Cell είναι ακόμη καλύτερος. Μπορείτε να το ψάξετε, μπορεί να βάλω φωτογραφία την ώρα που το κάνω editing το βίντεο, αλλά αυτός ο Cell είναι πολλοί, ας πούμε, προτιμούν να πάρουν το Cell από το να πάρουν το Father Son Kamehameha. Το καλό με την KD είναι ότι έχει κάποια πράγματα που μπορεί να βελτιώσει πριν βγει το πρωτότυπο και ήδη έχει υποσχεθεί να τα βελτιώσει. Π.χ. ο Goku, αν το δεις από τα πλαϊνά, δεν έχει εικόνα αλλά στο βίντεο τους φαίνεται σαν να καμπουριάζει, ενώ θα μπορούσαν απλά να κάνουν πιο open τη θέση με τα πόδια που έχει και να το κάνουν να σκύψει με τα πόδια και να μην φαίνεται ότι καμπουριάζει ή ότι πηγαίνει μπροστά για να φτάσει το ύψος του Gohan. Είπε ότι θα το βελτιώσει αυτό. Επίσης είπε ότι θα βελτιώσει το chest και τα pecs και λοιπά του Goku. Δεν ξέρω, θα τα κάνει πιο μεγάλα, θα βάλει καλύτερη σκίαση, δεν ξέρω τι θα κάνει, αλλά είπε ότι θα το βελτιώσει και αυτό, και γενικά η KD το κάνει αυτό. Αυτά εν ολίγης. Έχουμε πολύ καλά νέα, δηλαδή και τα 4 αγάλματα αρχές Νοέμβρη που έχουν βγει, που έχουν γίνει reveal, είναι όλα πολύ καλά. Για μένα προσωπικά είναι must να πάρεις αυτό. Και άμα είσαι Broly fan όπως εγώ που είμαι, αυτό είναι σίγουρα must, δηλαδή δεν θα βρείτε καλύτερο base form Broly. Αυτά από μένα, να έχετε καλή συνέχεια, και αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe, share, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλή συνέχεια.